Βασίλη Καραπιάλης, ο παίκτης που με ένα φοβερό γκολ ισοφάρισε στον Ολυμπιακό στο πρώτο ημίχρονο, αλλά 4 λεπτά αργότερα δεχτήκατε το δεύτερο και αυτό δεν μπορέσατε να το ανταποδώσετε. Τι συμβαίνει στη Λάρισα και δεν μπόρεσε να δείξει επιθετικές τις αρετές απέναντι στον Ολυμπιακό? Ναι, ανεξαρτήτως από το αποτέλεσμα, νομίζω ότι πήγαμε αρκετά καλά. Βέβαια, είχαμε κάποια προβλήματα στην επίθεση, αλλά νομίζω ότι χάσαμε από καθαρή αδράνεια της αμήνης μας. Γιατί εκεί που κάναμε το 1-1, ξαφνικά σε 2-3 λεπτά βρισκόμαστε να χάνουμε με 2-1. Από εκεί και πέρα τα πράγματα ήταν πολύ δύσκολα για εμάς το δεύτερο ημίχρονο. Θέλαμε ένα δεύτερο γκολ για να ισοφαρίσουμε. Και πράγμα που δεν το πετύχαμε βέβαια, και ο Ολυμπιακός σε μια ευκαιρία το έκανε το 3-1 και τελείωσε το μάτς εκεί. Πού εντοπίζεις το πρόβλημα της φετινής Λάρισας, στην επίθεση που δεν μπορεί να βάλει γκολ ή στην άμυνα που, όπως είπες προηγουμένως, ευνηδιάστηκε και δεν μπόρεσε να ανταπεξέλθει αμέσως μετά την ισοφάριση και δέχτηκε το δεύτερο γκολ? Ναι, για το συγκεκριμένο μάτς νομίζω ότι καθαρή αδράνεια της αμήνης μας. Τώρα δεν μπορούμε να πούμε ότι φταίνει τα παιδιά στην άμυνα, αλλά νομίζω ότι όλοι κάναμε λάθη. Με συνέπεια να έρθει το αποτέλεσμα αυτό. Έχετε μείνει πίσω στη βαθμολογία πια μετά από αυτή την ήττα. Τώρα τι γίνεται, έχετε υποχρέωση να υπερασπιστείτε τον τίτλο σας. Ένα τίτλο που το καταφέρατε πέρσι και τον πήρατε. Ναι, οπωσδήποτε έχουμε μείνει αρκετά πίσω στη βαθμολογία, αλλά αυτό δεν λέει τίποτα. Νομίζω ότι και άλλες ομάδες έχασαν σήμερα που ήταν στο γκρουπ των πρωτοπόρων. Έχουμε 15 μάτς ακόμη. Πιστεύω να πάμε καλύτερα από ό,τι πήγαμε στον πρώτο γύρο, να συγκεντρώσουμε περισσότερους βαθμούς. Και εύχομαι η καινούργια μεταγραφή που έκανε η ομάδα μου, ο Πολωνός ο Μπάραν, να βοηθήσει σημαντικά την επίθεση. Εντάξει Βασίλη, ευχαριστούμε.